Hello, it's an orchidea here in Greece. I think it means like a no. Was it like a Second World War when Greek people said no to Mussolini or something like that? So it's a very big day all around in Greece today. We are here in Kallimenos Island, Bothia, the main town. And there's gonna be this big parade starting very soon. Very hot and nice day. I'm having the best spot here, I think. I think they are coming from that direction. The orchestra just went there. Actually, no, they are here. When I was in Karpathos Island a few years ago, there was also this parade thing in their main town. So it's very big celebration. I think they're gonna close these gates soon, and then they're gonna have this military persons, important fellows there. Like very traditional dress people are having. I'm the only one with them. But I'm tourist. Good weather, small wind, maybe 22, 23.
Εκεί που είπες του χρόνου. Soon, I think. At least there's gonna be the best sound, at least loud, because the speakers are just right. Πού πάμε? Εδώ πέρα βλέπουμε. Ναι, αλλά εδώ δεν θα βλέπουμε τίποτα. Έλα κοντά μου. Απλά έχει τα φέρμα μου εδώ. Εμένα είναι το πρώτο δημοτικό πέρα. Το πρώτο. Άλλη φορά δεν αφήσανε. Έλα και το πρώτο. Τι κάνεις? Όχι, είναι η επίσημη τώρα. Ελάτε και πείτε. Απλά δεν αφήνουν χαλιά. Ναι, εδώ, τι νομίζω. Τι νομίζω που είναι. Δεν θα σας αφήσουν και πέρυσι δεν τσάλα. Όταν περνάει τουλάχιστον το σχολείο. Και εμάς είναι το πρώτο που βγαίνει. Φεύγουμε, πάμε παίρνουμε τα παιδιά μας μετά. Δεν μένουμε άλλο. Ή ας το τραβάει το Απλή επιστροφή εδώ και δικαιωτός.
Μπείτε εσείς μετά. Λοιπόν, σε τέλος σοβαρό. Τι διανοηθείς, καναλάκι, είστε λέει. Όχι, το παρόλο κάνει. Τα πόδια σας λίγο τα πόδια. Επιμνημόσυνη δρέση. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων μετών. Το δικαίο και τελειωμένο τα ψυχάς των δούλων σε σώτερα λάβασον φυλάτων αυτάς εις την μακαρία ζωή την παρασύ φιλάνθρωπε εις την κατάταξη σου όπου πάντες οι Αγίοι αναπάγονται ανάπαυσον Κύριε και τα ψυχάς των δούλων σου ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άδη και ισοδυναμίσα των πεπαιδημένων αυτός και τα ψυχάς των δούλων σώτερα ανάπαυσον. Τους αιώνας φωτεών των αγρυπτών οι αγρυπτέλαφέντος παρτένος οι Θεός αγώνος Κύριος Θάσον και συγχωρηθήνε τα ψυχάς των δούλων. Ελέησον ημάς ο Θεός και το μέγα ελεώσου δε μεθάσου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ μακαρής μνήμης και αιωνίων απάψεως των ψυχών πάντων, των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος ημών ευλέως αγωνισαμένων και ενδόξως πεσόντων, εν της ιερής του έθνους ημών αγώσει πάλθε και πεσχάτων, και υπέρ τους χωρηθήν αυτής πάμνη με έλλειμμα εκουσιόνται και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός ταύτουσας αυτόν εν τα ειδίκαια να πάβουνε τα ελέη του Θεού, η βασιλεία των ουρανών και άφθονας αμαρτιών παραχριστός των θανάτου βασιλικ θερματισόμεθα, του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταπατήσας με διάβολον καταργήσας,
και ζωή το κόμμα του Ρισάμενος. Αυτός, Κύριε, έσαι τον δούλο σου πάνω, την υπερπίξη του Πατέρος Πεσόντων, της Ιερής Ελευθερίας, του Ιησού Ναγώση, πάρτε και πεσχάτων, πατέρων και αδερφών ημών. Επιστολή να δεις πάνω πλημμένη με ακουσιόντα και ακούσιο. Όπως και στους δέους ημών τάξεις και στα αυτονέμει θα ειδίκαι για να πάγονται. Τα ελέη του Θεού, τη βασιλεία των ουρανών και άβυστα της αμαρτιών. Αυτό το και Θεό της όμεν, Κύριε Δεϊφόμεν. Ότι εσύ η Ανάστασης, η ζωή και η μακαρία ανάπαυσης, πάνω από τους Πατέρες Πεσόντων Χριστέου Θεού, συμμετέχουμε με Πατήρ το Υιό, το Αγίο Πνεύμα, τη Δίκη και εξόδος των Αμήν. Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώστον ημάς. Αμήν. Αμήν. Και θα τις πάρω εγώ από πέρα. Ο πανηγυρικός της ημέρας θα εκφωνηθεί από τον κύριο Κωνσταντίνο Αποστολίδη, Διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου Βαθέως. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κυρία εκπρόσωποι της ελληνικής κυβερνήσεως, κύριε Έπαρχε, κύριε Δήμαρχε, σεβαστές πολιτικές και στρατιωτικές αρχές του νησιού, αγαπητοί γονείς, αγαπητά παιδιά. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ για να τιμήσουμε την ιστορική επέτειο της εισόδου της χώρας μας στη δίνη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, του πλέον αιματοβαμμένου και καταστροφικού πολέμου που γνώρισε μέχρι σήμερα η ανθρωπότητα. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ για να θυμηθούμε, να αναλογιστούμε και να τιμήσουμε τους αγώνες και τις θυσίες του ελληνικού έθνους ενάντια στον φασισμό και τον ναζισμό, ενάντια στην άθλια και δόλια συμμαχία των δυνάμεων του άξονα, συμμαχία ηγεσιών και λαών που θέλησαν να υποδηλώσουν και να καθυποτάξουν το σύνολο των υπολείπων εθνών και να καταστρατηγήσουν κάθε έννοια δικαίου. Η 28η Οκτωβρίου σηματοδοτεί την έναρξη του αγώνα του ελληνικού λαού για την υπεράσπιση των ιδανικών και των πιστεύων του. Ιδανικά και πιστεύω που κάθε λαός, ο οποίος θέλει να αυτοαποκαλείται πολιτισμένος, οφείλει να υιοθετεί και να υπερασπίζεται. Ήταν 15 Αυγούστου του 1940. Ο λαός της Ελλάδας προσκυνούσε ταπεινά τη δέσποινα του αρχιπελάγου στην Τίνο, όταν το Ιταλικό υποβρύχιο χτύπησε ύπουλα και βύθισε το αντιτορπιλικό Έλλη. Και ήταν πικρό χάραμα της 28ης Οκτωβρίου, όταν οι σιρήνες με το τρομακτικό ουρλιαχτό τους ανακοίνωναν στο Πανελλήνιο ότι η φασιστική Ιταλία με έγγραφο τελεσίγραφο ζητούσε από τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας να της παραχωρήσει τμήματα του εδάφους της. Η απάντηση του Έλληνα Πρωθυπουργού δεν θα μπορούσε να ήταν άλλη από αυτήν που υπερήφανα έδωσαν οι Έλληνες στις Πέρσες Θερμοπύλες το 480 π.Χ. και οι Έλληνες τους αγωνιστές του 21 στις Οθωμανικές Ορδές, οι οποίες τους ζητούσαν να καταθέσουν τα όπλα και να παραδοθούν. Μολόν λαβέ, όχι. Ένα λακωνικό, περίτρανο και περήφανο όχι, που το στήριξε ο ελληνικός λαός με πρωτοφανή προθυμία και αυταπάρνηση. Η πρώτη νίκη της Ελλάδας στον πόλεμο είχε ήδη επιτευχθεί.
Ήταν η ηθική νίκη αυτού που έχει το δίκαιο με το μέρος του και μολονότι ξέρει ότι ο αντίπαλος είναι πολύ δυνατότερος, επιλέγει να πολεμήσει για να υπερασπιστεί τις αξίες και τα ιδανικά του. Άλλωστε, όπως γράφει και ο ίδιος ο Μεταξάς στο ημερολόγιό του, καμιά φορά ριχνόμαστε στις φλόγες της μάχης όχι με την ελπίδα ότι θα κερδίσουμε, μα γιατί αυτό πρέπει, γιατί αυτό είναι το χρέος μας. Την ηθική αυτή νίκη ακολούθησαν οι στρατιωτικοί θρίαμβοι που συνέδεσαν το έπος της Αλβανίας. Πράγματι, υπό την άξια ηγεσία του στρατάρχη Αλέξανδρου Παπάγου, οι Έλληνες φαντάροι κατάφεραν αμέσως να ανατρέψουν τον εισβολέα και να μετατρέψουν το πεδίο της μάχης έξω από τα ελληνικά σύνορα. Το Νοέμβρη του 40 οι Ιταλικές δυνάμεις αναγκάστηκαν να συμπτυχθούν και να υπερασπιστούν εδάφη της Ιταλικής επικράτειας. Η Βόρεια Ήπειρος, περιοχή ελληνικότατη και με μακρόχρονη ιστορία, έγινε το πεδίο των μαχών του Ελληνοϊταλικού πολέμου. Οι Έλληνες φαντάροι και στρατιωτικοί απελευθερώνουν τη μία μετά την άλλη πόλη της Βορείου Υπήρου με αμιγώς ελληνικό πληθυσμό. Κοριτσά, Τεπελένη, Αργυρόκαστρο και τόσες άλλες ελληνικές πόλεις. Ο ελληνικός στρατός ήταν ο πρώτος που κατάφερε να νικήσει το πεδίο των μαχών της δυνάμεις του άξονα και με το παράδειγμά του έδισε το δικαίωμα σε κάθε φιλελεύθερα σκεπτόμενο άνθρωπο να ανακτήσει το πολυτιμότερο αγαθό, την ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο. Ο ελληνικός λαός έδωσε το φωτεινό παράδειγμα της αντίστασης και κέρδισε πανάξια το δικαίωμα να αποκαλείται απόγονος των αρχαίων Ελλήνων και των Βυζαντινών κοσμοκρατόρων. Ο ελληνικός στρατός στην άνοιξη του 41 ήταν νικητής και έτοιμος να δώσει στον Ιταλό εισβολέα το τελικό χτύπημα. Ωστόσο, τον Απρίλιο του 41 η Γερμανία για να σώσει το γόητρο και τα συμφέροντα του άξονα επιτέθηκε στην Ελλάδα. Η Πρωτομαγιά του 41 βρίσκει την Ελλάδα υπό τριπλή κατοχή. Γερμανοί, Ιταλοί και Βούλγαροι έχουν καταλάβει το λίκνο του παγκόσμιου πολιτισμού. Η ελληνική ψυχή όμως δεν υποδουλώθηκε ποτέ και έτσι το φθινόπωρο του 44 ήρθε η πολυπόθητη απελευθέρωση. Η συμμετοχή της Ελλάδας στον αντιφασιστικό αγώνα ολόκληρου του δημοκρατικού κόσμου ήταν καταλυτική. Έδωσε το χρόνο στους συμμάχους να προετοιμαστούν καλύτερα και να αντιμετωπίσουν πιο αποτελεσματικά τον εχθρό. Ανέδειξε την Ελλάδα ως ισότιμο μέλος της παγκόσμιας κοινωνίας. Το σπουδαιότερο όμως είναι ότι απέδειξε σε εχθρούς και φίλους ότι ο άξονας δεν ήταν ανίκητος. Στις 12 Οκτωβρίου του 1944 η γερμανική κατοχή τελειώνει. Η γαλανόλευκη κυματίζει ξανά και υπερήφανα στον ιερό βράχο της Ακρόπολης. Κυρίες και κύριοι, στο σημερινό κόσμο της ιδεολογικής σύγχυσης και της απεσιοδοξίας, οι Έλληνες είμαστε ο λαός ο ευλογημένος από την ιστορία. Το έπος του 40 είναι ο τελευταίος μεγάλος λόγος του ελληνισμού, ο πιο κοντινός σε εμάς, ο οποίος θα μπορούσε να εμπνέει, να κινητοποιεί και να συνέχει ένα λαό σε συνθήκες όπως οι σημερινές. Η σημερινή επέτειος είναι η υπέροχη ελληνική στιγμή, είναι η αγωνιστική λαϊκή υποθήκη. Είναι πρώτα απ' όλα το μήνυμα πως στις σημερινές συνθήκες ο λαός μας θέλει ειρήνη και προκοπή. Είναι το μήνυμα προς αυτούς που μοιράζονται την εξουσία, αλλά και στον καθένα από εμάς ξεχωριστά, πως πρώτα απ' όλα και πάνω απ' όλα είναι το συμφέρον της πατρίδας. Τέτοια για μας είναι η μέρα που οι βουνοπλαγιές και τα φαράγγια αυτής της γης αντιλάλησαν από τις τουφεκές της ελληνικής ελευθερίας. Τέτοια για μας είναι η μέρα που με τη στεναρή τους αντίσταση οι Έλληνες δίδαξαν στον κόσμο πως δεν υπάρξίζουν τίποτα τα σύνεργα του αφανισμού μπρος στο μεγάλο όπλο που λέγεται ψυχή. Όλες και όλοι έχουμε ένα σαφή προορισμό στη σύγχρονη ιστορία. Να κρατάμε ζωντανή την ιστορική μας συνείδηση όπως αποτυπώνεται στη μνήμη του έθνους. Να είμαστε γνήσιοι θεματοφύλακες των μοναδικών πνευματικών αξιών του ελληνισμού και του χριστιανισμού. Την 28 Οκτωβρίου του 40 η Ελλάδα βροντοφώναξε όχι. Δεν θα ποδοπατηθούν οι ιερές αρχές της ελευθερίας, της δικαιοσύνης και της αξιοπρέπειας. Όχι, δεν θα στερηθεί κανείς λαός το αναφέρετο δικαίωμα που καλείται αυτοδιάθεση. Όχι, δεν θα γίνουν οι πολιτισμένοι λαοί σιωπηροί συνένοχοι βαρύτατη της προσβολής των ιερών συμβόλων του χριστιανισμού και μαζί της εθνικής τιμής των πρωτοπόρων της σημαντικής νίκης. Όχι, την ηθική ανατροφή που έδωσε σε όλους τους λαούς του κόσμου το αίμα της Μεγάλης Θυσίας δεν θα την ανατρέψουν οι στενόκαρδοι και στενόμυαλοι υπολογισμοί χαμηλών παρασκηνιακών συμφερόντων. Με το ίδιο όχι, καλούμαστε κι εμείς οι νεοέλληνες να απαντήσουμε σε κάθε ατιμωτική, ξενοκίνητη πρόκληση εμποτισμένη με το ιστορικό νόημα της σημερινής επετείου. Όχι, δεν ήταν ψέμα όσα πίστεψαν οι ήρωες του 40. Η δημοκρατία, η ελευθερία, η δικαιοσύνη, η αξιοπρέπεια είναι ιδεώδη αθάνατα. Είναι δυνάμεις ακατάλυτες. Θριάμβευσαν ανά τους αιώνες και θα εξακολουθούν να θριαμβεύουν όσο υπάρχουν αθάνατες ελληνικές ψυχές, ανέμδοτες να καταπνίξουν το θάρρος τους, να στραγγαλίσουν την ανδρεία τους, να παρενηθούν την ελευθερία τους. Αυτή λοιπόν τη μέρα, μέρα μνήμης, ας προσευχηθούμε για τις ψυχές εκείνων που υπερήφανα μας κοιτούν από ψηλά. Αυτή λοιπόν τη μέρα, μέρα τιμής και υπερηφάνειας, ας ανάψουμε ξανά τη φλόγα της αδούλωτης ελληνικής ψυχής. Αυτή λοιπόν τη μέρα, ας αποτίσουμε τον ελάχιστο φόρο τιμής σε αυτούς που δεν δίλιασαν και δεν δίστασαν να θυσιάσουν για το υπέρτατο αγαθό, την ελευθερία,
την ελευθερία των Ελλήνων. Αυτή λοιπόν τη μέρα ας αντυχήσει στα πέρατα του κόσμου η ίδια φωνή που έσκησε τα βουνά της Πίνδου βροντοφωνάζοντας «Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω το έθνος, ζήτω η αδούλωτη ελληνική ψυχή, ζήτω 28 Οκτωβρίου 1940. Χρόνια πολλά Ελλάδα». Κατάθεση στεφάνων. Εκπροσώπηση της ελληνικής κυβέρνησης από τη Γενική Γραμματέα Συμφώνου Περιφερειακής Ανάπτυξης, κυρία Βασιλική Παντελοπούλου. Ο Δήμαρχος Καλυμνίων, κύριος Ιωάννης Μαστροκούκος. Ο ανώτερος διοικητής Φρουρέας Καλύμνου, διοικητής του 542 Συντάγματος Ευζών Βελβινάκη, συνταγματάρχης Πεζικού, κύριος Κωνσταντίνος Τσίρος. Ο έπαρχος της Περιφερειακής Ενότητας Καλύμνου, κύριος Εμμανουήλ Μουσελής. Ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριος Δημήτριος Μαραγκός. Εκπροσώπηση της Νέας Δημοκρατίας από τον πρόεδρο της τοπικής οργάνωσης Καλύμνου, κύριο Γεώργιο Καλαθιανάκη. Εκπροσώπηση του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία από τη συντονίστρια της Οργάνωσης Μελών Καλύμνου, κυρία Αγγελική Τρικίλη. Εκπροσώπηση του ΠΑΣΟΚ Κινήματος Αλλαγής
από το μέλος της Νομαρχιακής Επιτροπής Βορείου Συγκροτήματος Δωδεκανήσου, κύριο Νικήτα Γιαννικουρή. Εκπροσώπηση της ελληνικής λύσης από τον πολιτευτή Δωδεκανήσου, κύριο Ιωάννη Γαβαλά. Ο Λιμενάρχης Καλύμνου, Αντιπλήρχος Λιμενικού Σώματος, κύριος Θεόφιλος Τσαγκάρης. Ο διοικητής του Αστυνομικού Τμήματος Καλύμνου, Αστυνόμος Α, κύριος Ευάγγελος Καραθάνος. Ο προϊστάμενος του Εθελοντικού Πυροσβεστικού Σταθμού Καλύμνου, υποπυραγός, κύριος Παναγιώτης Κωνσταντόπουλος. Ο πρόεδρος του Συνδέσμου Εφέδρων Αξιωματικών Περιφερειακής Ενότητας Καλύμνου, κύριος Ιωάννης Νομικάριος. Ενός λεπτού σιγή. Ανάκρουση Εθνικού Ύμνου. Βήμα! Επόμου! Παρουσιάστε! Παραπόδα!
Πέρας τελετής. Αποχώρηση τμήματων. Λίγο τα πόδια σας. Λίγο τα πόδια. Kalemes is famous about of those dynamites. Ναι, είσαι εσύ. Okay, let's go and find best spot for the thing. Yes, it's pretty It's a big sound. Έχει λίγο το... Άλυσε. They may say me that I got to get away, but let's see. Let's wait a little bit. It's quite crowded, so Έλα ρε, άμα πέρασε ο κονός. maybe 10 minutes, then the parade starts. Birds are gone.
11. Quite warm day, getting hotter, at least when I'm using my hand.
I'm doing live, but maybe my balance is not so good. Thank you. So that kind of tradition that you have here, and I think it's quite wonderful. Check this, whole city is around. No, whole island is around here. Just seeing the relatives to be part of that parade. That's so cool. Should I go there a little bit further? I will do it. It's hot. Let's wait here a little bit. I go all the way to the end. Maybe there's some space for me. Be careful. Nose close to water. It's gonna happen. Excuse me. Sorry. So now I got the spot, I think.
να αυτό το σχολείο τώρα τη φορά. Να τη είδατε. Τώρα σημερινή. Γεια σου Κοδόρα! Κάτι δεν πέφτει. Πάω. Θα βγω για να πάρω από εκεί την κάρτα. Πέρασε, αύριο απόγευμα. Τώρα καλή επανέλαση. We may have more dynamite soon, I think, from there. Tony! So, long day,
My hand is tired, too tired. There's a nice statue. Very nice day. Sometimes I wonder why we don't have this kind of days, traditions, like a whole family, all the families are together. Thank you for watching and have a nice day.